Η καθαριότητα είναι υγεία. Η καθαριότητα είναι φρεσκάδα. Η καθαριότητα είναι ομορφιά. Η καθαριότητα είναι μισή αρχοντιά. Η καθαριότητα είναι πολιτισμός. Είναι κατάκτηση του πολιτισμού μας. Καθαριότητα σε δημόσιους, ιδιωτικούς, επαγγελματικούς χώρους, στο δικό μας χώρο, στο σπίτι μας. Με την Durostic. Με την Durostic. Ναι, με την Durostic. Αφού έχουμε μπει στη διαδικασία να καθαρίσουμε σωστά, δεν μπορεί να ξεχάσουμε το μπάρμπεκιου. Καλά περάσαμε με τους φίλους την περασμένη Κυριακή, αλλά οι σχάρες και τα πυρότουβλα έγιναν χάλια. Ας μην ανησυχούμε. Το Fast Clean καθαρίζει αποτελεσματικά, εύκολα και με λίγο κόπο, ενώ η καμινάδα μας μένει πάντα καθαρή και λειτουργική με το DuroClean της Durostic. Καθαριστικά Durostic. Καθαριότητα και φρεσκάδα στο δικό σας χώρο.